Προσπαθεί να κατεβάσει ο Μπέκσον, ελέγχει ο Βουκασίν Γιοβάνοβιτς. Και ψάχνει Χέντι που πιάνει την κεφαγιά για τον Πίτσα. Θέλει περαιτέρω ενίσχυση ο coach του Άρη. Στρούσκι για Στεπίνσκι. Προσπαθεί να απελευθερωθεί ο Μπέκσον, σε αυτόν προοριζόταν αυτή η κάθετη που δεν πέρασε. Με Στρούσκι και τώρα Πηλέας. Πιέζεται από τον Βα. Κρατά την μπάλα στην κατοχή του. Στέλνει εκεί που είναι μόνο ο Βουκασίν. Και το σπρώξιμο του Μπέκσον στον Βουκασίν Γιοβάνοβιτς. Φάουλ για τον Στρούσκι. Κάθετα για Κακόριν. Στεπίνσκι. Πίσω στο... Κεφαγιά του Βουκασίν. Σπογιαρίτς και Ουάρτα. Διαγώνια, μακρινή παγιά του Βουκασίν. Ωραία κάθετα στον Κακόριν που είναι εντός περιοχής. Θα κάνει το γύρισμα. Κακόριν. Βουκασίν έδιωξε. Μπέκσον. Ωραία για τον Μάρτα. Κεφαγιά του Μπρόρσον. Δέβασε ο Κακόριν. Και από τον Στρούσκι στον Στεπίνσκι που κερδίζει φάουλ από τον Βουκασίν. Γκομής. Πηλέας με χώρο. Η μπάλα πάει στον Στεπίνσκι που κάνει το πλασέ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Το 32 του πρώτου ημιχρόνου. Γενικά κάνει ένα καλό παιχνίδι. Και απομάκρυνση του Γιακό. Τέταρτη από τον Σπόγια. Κατεβάζει ο Σόκε για τον Κακόριν. Δώσει του Στρούσκι το παιχνίδι. Συνεχίζεται. Σε λίγο ποιον θα αντικαταστήσει. Πιέζουν ψηλά και πάλι του Άρη. Λέει Πέρνς στον Γιοβάνοβιτς. Γκομής. Κάνει κίνηση ο Κακόριν. Πρώτος ο Βουκασίν. Φυγιώτης. Δικός καφές Mr. Brown, ο όμιλος GP Βασιλόπουλος και ο Στίχημαν. Παπίκα. Προσπάθησε να δείξει μπροστά την μπάλα. Διαμαρτυρίες για φάουλ. Για τον Αντωνιάδη. Θα μιλά για τον Χριστοφή. Θέλει να βρει τον Νινγκά. Η κόντρα που έγινε εκεί από την προσπάθεια του Γιοβάνοβιτς, ο οποίος έβαλε. Γιοβάνοβιτς ψάχνει και βρίσκει τον Ουάρτα. Βάζει όταν αμήνεται η ομάδα και έχει τον Νιγκά αριστερά και να πηγαίνει ως από δεξιά σε ένα 5-4-1, δηλαδή όταν αμήνεται η ανόρθωση που είναι τώρα στο προσκήνιο. Υπάρχει σφύριγμα. Φάουλ που και κίτρινη κάρτα. Διπλή φάση και το Σαχάρ να μην μπορεί να νικήσει τον Λόρια. Και η κεφαγιά του Χέντι στο 9 όπου πέρασε έξω. Νιάδη στον αγωνιστικό χώρο. Γιοβάνοβιτς ψάχνει τον Πίτα, ο Χαρογιάν καλύπτει για Γιοβάνοβιτς. Μπαγιά για Αλεσάμι, κατεβάζει. Ερδού έχει σκοράρει μόλις 2 γκολ και αυτό σαφώς είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που καλείται να βελτιώσει για να μπορέσει να βελτιώσει και την βαθμολογική της θέση. Η πάσα από τον Χέντι, ο Αντωνιάδης ψάχνει να βρει τον Χριστοφή, ο οποίος με την ταχύτητά του περισσότερο θέλει να βάλει πίεση και να δημιουργήσει κινδύνους στην άμυνα του. Για να δούμε εδώ τον Κορέα, ψάχνει να βρει τον Χριστοφή.
Κρατάει μπάλα. Βρίσκει ο Μπάντσεον, Τεχέρα. Δεν θα περάσει, βγήκε καλή άμυνα. Χορηγήρων μεταδόσεων του πρωταθλήματος ΣΥΤΑ. Αφού δούμε πρώτη φάση εδώ, το γύρισμα στην περιοχή, η προβολή που έγινε. Η μπάλα πηγαίνει σε κόρνερ ή πλαγιό, κόρνερ πρέπει να είναι. Θα τους προτιμήσει ο Βέσκο Μιχαήλοβιτς. Κορέα για την ανόρθωση. Η μπαγιά στο σώμα του Ιωβάνοβιτς και η μπάλα σε πλάγιο, μένει κάτω στο έδαφος η μπάλα του πρώτου ημιχρόνου. Με τον Απόλλωνα να πηγαίνει εκτός απρόπτου στα αποδυτήρια έχοντας αυτό το υπέρ του 1-0. Κορέα έχει ιδιαίτερες απαιτήσεις, πρέπει να βελτιωθεί επιθετικά, να γίνει πιο δημιουργική, πιο επικίνδυνη και να διεκδικήσει. Για να δούμε, ξεκινάει με φάση το δεύτερο μέρος και η ανόρθωση. Με τον Χέντι εδώ να δέχεται ένα σπρώξ. Και αυτός βλέπει την πίεση της ανόρθωσης στα τελευταία λεπτά και τον ανήσυχη είναι λογικό στη στιγμή που η ομάδα του είναι με το εύθραυστο 1-0. Τι θέλει όμως να συνεχίσει να... Τον Απόλλωνα να είναι μπροστά, ο Γιώστεν δεν μπορεί να περάσει, κερδίζει ο Κορέα, ο οποίος έκανε λάθος μπαγιά και έδωσε την ευκαιρία στον Απόλλωνα να μένει το 2-0. Σαχάρ, Ιωβάνοβιτς για τον Αλεσάμι. Έπεσε και έχασε την μπάλα με τον Γουαρίς. Αν θέλει να περάσει δεν μπορεί να τα καταφέρει. Κατάει ο Ιωβάνοβιτς. Τον Φερέιρα, ο Παρούνης δεν πρόλαβε, ο Αλεσάμι απομάκρυνε την μπάλα. Το σουτ που έγινε η κόντρα και κόρνερ για την ανόρθωση στο 70. Κορέα έχει χώρο και ανεβαίνει όσο μπορεί. Φερέιρα για τον Κορέα που δεν είναι offside. Το γύρισμα στην για τον Μπαϊσίνιο. Αντωνίου, η σέντρα του Αντωνίου, η κεφαλιά προς τα πίσω του Ιωβάνοβιτς. Άμυνα εδώ ενώ Καράδο. Ιωβάνοβιτς κερδίζει φάουλ για τον Απόλλωνα από τώρα και τη συμπεριφορά των δύο ομάδων στο γήπεδο, αλλά σε αυτή τη φάση θα έλεγα ότι εδώ έγινε και κλέψιμο. Ξανά ο Μπρούνο στην περιοχή. Τώρα με τον Λοΐζου να παίρνει μπάλα από τον Χούπερ, να θέλει να συγκλίνει για να κάνει το σουτ. Αυτός επέλεξε για την πάσα, μην αφήνοντας τον Χούπερ να τελειώσει και θέλει να τρέξει τώρα από Λόνα σου Χάμα. Ένας παίχτης έχει προσωπικότητα. Ο Πίτας είναι ένας παίχτης στις δύσκολες στιγμές που δηλώνει παρόντης. Είναι ακριβώς. Χαμάς με το φάουλ το οποίο έγινε στον Ήλιεφ από τον Λάνκ, με συνέπεια ο Θεουλή να κάνει παρατηρήσεις στον κεντρικό αμυντικό της Ομόνοιας. Να δούμε αν πήρε την μπάλα εδώ ο Λοΐζου και πάει επικίνδυνα προς την περιοχή. Η σέντρα δεν πέρασε από τον Βούκασιν Ιωβάνοβιτς. Το σουτ του Κούσουλου πάει έξω, η Λαϊλία κοντά σου. Θέλει και να κρατήσει την μπάλα και να την κυκλοφορήσει, αλλά όταν βρήκε το χώρο με 3-4 πάσες να αναπτυχθεί ορθόδοξα, όπως είδαμε με τον Μπρούνο να ξεκινάει την... με τα πεπραγμένα του αγώνα. Σίγουρα, καλά, δεν είπε σε καμιά φιλοσοφία. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Στο 0-0 θα είχε ενδιαφέρον να δούμε πώς. Κάτι, το θέμα είναι να γίνει σωστή διαχείριση, να πάει η προηγούμενη Ομόνια με αυτό το 1-0 στα αποδυτήρια και αναλόγως των οδηγιών του κυρίου Φερέρα να δούμε πώς θα παρουσιαστεί στο δεύτερο μέρος. Σφύριξε φάουλο διαιτής. 3 λεπτά. Ενημερώνει ο Νησίφορος Σταύρο ότι θα είναι οι καθυστερήσεις που θα προσθεθούν και θα ξεκινήσουν σε πολύ λίγο να μετράνε. Μια προσπάθεια που θα σταματήσει εντός περιοχής Ομόνοιας για τον Απόλλωνα. Ο μάκρυνε ο Ουζόχο. Μπασιρού θέλησε να στείλει μπάλα μπροστά για τον Μπρούνο Φελ. Ο Ρέθιο κυκλοφορεί η μπάλα στα πόδια των παικτών του Απόλλωνα.
Ψάλτης εδώ έστειλε προς το μέρος του Χαμάς. Κάνει λάθος στην επιστροφή της μπάλας προς το μέρος του Ισπανού. Ο Κίτσος για τον Μπρούνο Φελίπε. Ο Ανσαριφάρτη, με συγχωρείτε. Και ο Μπρούνο να είναι μπροστά ελεύθερος παίχτης και πίσω από τον Ανσαριφάρτη. Μάλιστα. Εδώ η παλιά προς το μέρος του Χαμάς. Δεν έκανε καλό κοντρόλ γιατί επέτρεψε, κρίνουν την μπάλα από την περιοχή τους και μάλιστα τρέχουν τώρα στην επίθεση με τον Κακουλή να κρατάει ο Ανσαριφάρτη να κρατάει την μπάλα και να παίζει προς το μέρος του Μπάρκερ. Να δούμε ή τον Τικινή, πιθανόν τον Τικινή να είναι στο άκρο ή τον Πιτ. Να το δούμε. Ο Σαχάρ τώρα κέρδισε μπάλα και στο γύρισμα γλίστρισε. Ο Μπρούνο τρέχει, προσπαθεί να βρει τις επιλογές του. Έκανε λάθος ο Κακουλής στο βηματισμό. Έπεσε. Ο Μπρούνο μάλλον είναι κάτι του Απόλλωνα. Αλλά πάει πίσω στον Βούκασιν Γιοβάνοβιτς. Ανοίγει παιχνίδι τώρα προς το μέρος του, ή μάλλον αλλάζει παιχνίδι προς το μέρος του Χέντι. Για τον Βα. Τρία λεπτά οι καθυστερήσεις, οι οποίες αν προσθεθούν στο λεπτό δεν ήταν μέσα η μπάλα, λέει ο κύριος. Και προσπαθεί ο Απόλλωνας να κυκλοφορήσει μπάλα. Βουκασί Γιοβάνοβιτς θέλει να αλλάξει για τον Χαμάς με τη μία για τον Κολ. Ξανά από την άμυνα ο Απόλλωνας προσπαθεί να οργανωθεί. Λάθος που έγινε εδώ, Βαγέχο. Θα θυμίζω που αγωνίζεται η ομάδα της Δόξα. Σαντίκ έχασε την μπάλα. Ο Απόλλωνας κερδίζει, αλλά το γέμισμα του Γιοβάνοβιτς δεν ήταν καλό. Ξανά κατοχή. Εδώ γίνεται το λάθος, ο Ιωσιφίδης κερδίζει και πάει να βγάλει στην κόντρα την Δόξα. Περνάει ο Ιωσιφίδης, δεν έχει πολλά στηρίγματα. Κρατάει μπάλα. Κινεί, δεν είναι καλή πάσα. Βαγέχο. Τραβοκλωτσιά, παίρνει ύψος η μπάλα. Ο Σαντίκ δεν μπορεί, ο Γιοβάνοβιτς έβαλε το πόδι. Αντενών, πλάγιο. Να δώσει συνέχεια. Κεφαλιά του Γιοβάνοβιτς, πλάγιο για τη Δόξα. Στην τελευταία κερδίζει και πάει να βγάλει την Δόξα μπροστά. Περνάει για τον Στυλιανού. Παγιά του Στυλιανού στην περιοχή, απομακρύνει ο Γιοβάνοβιτς όπως Καραμανόλης. Γέμισμα για τον Σαντίκ, βγαίνει άμυνα. Όλος ο οποίος καλείται να Γιοβάνοβιτς. Το βολέ του Γιοβάνοβιτς, του Σισκόφσκι, με συγχωρείτε. Βουκασίν Γιοβάνοβιτς θέλει να αλλάξει παιχνίδι, ψάχνει ο Χαμάς με δύναμη, ο Χαμάς προλαβαίνει. Τάρκμπο, το γύρισμα για τον Σόφτσικ, δεν μπορεί να περάσει, ο Αλεσάμι είναι εκεί. Σαντίκ κατέβασε, δεν μπόρεσε όμως να ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Βγήκε καλή αμυντική. Βαγέχο έψαξε να βρει τον Κάρκο, χωρίς αποτέλεσμα. Ο Μπένι ανοίγει παιχνίδι για την Τζανί. Ήλιεφ και Ζράντι είναι αυτοί που θα περάσουν στο παιχνίδι. Ο Κυριάκο, κεφαλιά του Καραμανόλη. Προσπαθεί ο Κάρκο. Δεν μπορεί ο Φιγιώτης. Κερδίζει ο Απόλλωνας που μένει ψηλά. Ήλιεφ μειωθεί σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο στο 52%, με 48 για τη Δόξα. Ήταν στο 60 με 40 στο πρώτο μέρος. Στην περιοχή του Απόλλωνας ρισκάρει εκεί και χάνει την μπάλα. Πάει να γίνει το σούτο. Τιντζανί, οι κόντρες, απομακρύνεται η μπάλα. Προτού γίνει επικίνδυνος εκεί και ο Βαγέχο. Μέσκα βγάζει για τον Μπένι. Κλείνεται. Μέσκα για τον Μπένι. Έχει χώρο ο Μπένι. Προτιμάει να σκάψει την μπάλα προς τα πίσω εκεί για τον Κερλά.
Επιθετικό φάουλ του Κέρλα. Πάλι ο Αλεσάμι στον χώρο της άμυνας η μπάλα του Απόλλωνα. Ο Βουκασίν άλλαξε με τον Ντανίλο, έγινε λάθος, πάει ο Διαβαράνο, το εκμεταλλευτεί, διορθώνεται το λάθος. Ένα σούτ που γίνεται και η μπάλα έξω, κόρνερ είναι. Τον Απόλλωνα, Γιοβάνοβιτς. Ανοίγεται δεξιά ο Βουκασίν που γεμίζει για ταμπό, το κεφάλι από τα Σίλβα. Την μπάλα στην κατοχή του, κάνει την σέντρα με το δεξί, πισινή κεφαγιά του Βουκασίν, ήταν επικίνδυνη, κόρνερ για την Ένωση, είναι το δεύτερο. Βουκασίν για τον Μαυρία και πάλι στον Βουκασίν Γιοβάνοβιτς. Με βαθιά μπαγιά ψάχνει την κοινή, να δούμε αν θα προλάβει ο Χίγη και πρώτος ο Έχμαν. Μέιρα για Βουξεβιτς. Και Κωνσταντίνου τώρα από δεξιά. Τώρα που ο Ντικίνη έχει την μπάλα και αλλάζει με το Σπόγκερς που κάνει λάθος. Και πάει ο Διαβαρά για να κλέψει την μπάλα και να μπει στην περιοχή. Βάζει σωστά το σώμα του ο Ρομπέρς και διώχνει σε... Πολύ επικίνδυνος τον Διαβαρά με την ταχύτητά του. Εδώ Βουτσένοβιτς δεν κατάφερε να κάνει το κεφάλι από τον Πίτα. Η προβολή πάνω στην γραμμή, διώχνουν οι της Ένωσης. Φάση η οποία συνεχίζεται, νέα σέντρα, νέο κεφάλι, μπάλα στα δίκτυα, 1-0 ο Απόλλωνας. Με τη δράση των προπονητών και τον Ανδρέα Οδυσσέος, ο Ανδρέα. Ναι, δεν καταφέραμε να προσθέσουμε νωρίτερα πώς έλαβαν το γκολ. Και άλλη κίτρινη κάρτα με κάνει εκεί την παράβαση, το σπρώξιμο. Ήταν και ο Βουκασίν στην φάση, αλλά νομίζω ότι από τον Μαυρία πέφτει στο έδαφος ο Διαβαρά, γι' αυτό και η αντίδραση του Βουκασίν. Στην πρώτη του επίσκεψη ουσιαστικά στα καρέ του Κώστιτς, στο δεύτερο μέρος. Για τον αρχηγό Ρομπέρς, διαβουσία του Χάμπου Κυριάκου. Το περιβραχιόνιο στον Γάλλο στόπερ. Ο Αλεσάμι θα κατεβάσει και θα βρει Πίτσας. Βουκασίν Γιοβάνοβιτς. Απομάκρυναν της Ένωσης. Το τακουνάκι του Λαμί δεν βγήκε, η απομάκρυνση από τους παίκτες του Απόλλωνα, κατέβασε με το στήθος ο Χέντι. Η σέντρα του Ντασίλβα στην περιοχή, απομάκρυνση με το κεφάλι στο πρώτο δοκάρι. Ο Απόλλωνας με ο παίκτης που καθόρισε το παιχνίδι του πρώτου γύρου με τον γκολ του όταν κέρδισε ο Απόλλωνας με 1-0. Ο Απόλλων στη συνέχεια υποδέχεται την Δόξα και μετέπειτα πάει στο Γασιμπή για να παίξει με την Ομόνια. Όμως κερδίζει την μπάλα Λαμί. Κοτσόνης.